Πάμε για το part 2, φίλες και φίλοι. Πάμε για το part 2 να δούμε μπας και πάρουμε κάποιο καλό παίχτη. Μπας λέω τώρα και παίρνουμε έναν Ρεάλ. Μπαρτσελώνα. Αλσάσερ. Δεν το θέλουμε. Δώσε μας τον Σουάρες. Δώσε μας τον Μέση από την Μπαρτσελώνα. Δώσε μας κάποιον τέλος πάντων που να αξίζει. Έχω κάτσει εδώ μισή ώρα και παίρνω non-rare παίχτες. Ακόμα παίρνω non-rare παίχτες. Πραγματικά έχω κουραστεί με αυτό το παιχνίδι. Στο part 1 δεν πήραμε ούτε ένα καλό, μόνο τον Μούσα που μου αρέσει εμένα προσωπικά. Non-rare. Τρεις non-rare, δύο πόσα. Πραγματικά. Ω, πήραμε τον πας της Real, το χρειάζομαι. Θα το αλλάξω. Βλέπεις CAM, βλέπεις Ισπανία και λες «Ω, Ντάβιτ Σίλβα, ξέρω εγώ ποιος άλλος Ισπανός είναι καλός» και μετά σου έρχεται Γκαρσία με 58 pace. Τι να κάνουμε πλέον, τι πρέπει να κάνουμε σε αυτό το παιχνίδι για να πάρουμε έναν καλό παίκτη. Δηλαδή ευτυχώς που δεν έβαλαμε δικά μου λεφτά FIFA points, επειδή θα έκλαιγα τώρα, θα ήμουν στο πάτωμα. Λοιπόν, τουλάχιστον είναι ωραία. Αγγλία είναι ο Κέιν. Χάρι Κέιν. Πήραμε και κάτι αξιόπιστο τέλος πάντων για να δω μπορώ να τον πουλήσω για 10K. 10K. Ναι. Ναι. Όχι, δεν ξέρω. Πάει περίπου 10K, θα τον πάρω 12. Κάτι είναι γι' αυτό. Κάτι είναι γι' αυτό τουλάχιστον. Παιδιά, έχω κουραστεί. Μίλαν. Από τις 9.000 FIFA points μείναν μόνο 2.500 και δεν πήρα τίποτα. Τίποτα. Παίρνω μόνο ωραία συνέχεια. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Να το βρίσω δεν αξίζει. Δεν θα αλλάξει. Σκάσε! Επιτέλους! Τι να κάνω, τι πρέπει να κάνω. Τι να παρακαλέσω τον Θεό. Σάκο, θα τον χρησιμοποιήσω αυτό. Τουλάχιστον θα χρησιμοποιήσω κάποιους παίχτες στην ομάδα μου. Είναι το μόνο κέρδος αυτού του pack opening επειδή δεν βλέπω κάτι άλλο. Πιερίν. 90 reflexes. Walcott! Ακόμα 9-8K, τον θέλω για την ομάδα μου. Σίγουρα τον ήθελα και τον Walcott. Πήραμε Μούσα, Walcott που θέλαμε, δύο παίχτες που θα πουλήθηκε ο ένας 10K και ο άλλος ακόμη 10K, δηλαδή 20K. Συν οι άλλοι, εντάξει, κάτι πήραμε από αυτό το pack opening. Όμως, άτσου ακόμη ένας. Πήραμε καλούς, μέτριους παίχτες να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος με αυτό το pack opening. Δεν ξέρω αν θα κάνω άλλο. Αν θα κάνω άλλο θα είναι αργότερα όταν βγει η νέα Team of the Week και γενικά όταν βγουν περισσότερες κάρτες στο market έτσι ώστε να έχουμε πιο πολλές πιθανότητες να πάρουμε κάτι καλό. Τώρα δεν παίρνουμε απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα, μόλια. Ποιος με καταράστηκε ρε. 9.000 FIFA points.
Και ούτε ένας καλός παίχτης, ούτε ένας. Διαβεί, ποιος είναι αυτός? Βουιλαβόκουι. Είναι 9.000 FIFA points και παίρνω μικροπράγματα. Ποιος είναι αυτό? Tyson, όχι, Bernard. Νομίζω είναι 5-star skiller ο Bernard. Εάν δεν κάνω λάθος είναι 5-star skiller. Ούτε 900 coins. EA μας γάμισε. Μας πήρε, τι μας πήρε? Τι να σας δείξω τώρα, κάτι μακρύ. Μας πήρε κάτι μακρύ τέλος πάντων και μας το έβαλε έτσι από πίσω. Παίζει στην Σεούλ. Τι με νοιάζει εμένα παίχτης από την Σεούλ? Γαμώ, νόμιζα ήταν Thiago Silva ή David Luiz. Ο David Luiz, ηλίθιο ορέστη. Τώρα να σου κοντέψω λίγο. Ο David Luiz, ηλίθιο ορέστη, πήγε πίσω στη Chelsea. Είναι καλό να ενημερώνεσαι λίγο αφού κάνεις και βίντεο για να μην νομίζουν αυτοί που σε βλέπουν τέλος πάντων ότι είσαι βλάκας. Ευχαριστώ πολύ. Μείναν 600 FIFA points. Για να δούμε αν θα πάρουμε κάτι. Center back, Γαλλία, Chelsea, Zuma. Καταπληκτική κάρτα ο Zuma. Καταπληκτική κάρτα. Ευτυχώς τον ήθελα, δεν έχω καλούς center back. Γι' αυτό χαίρομαι με αγγλικού. Πάει για 7,5k. Και αυτό είναι καλό. Pack. Σκεφτείτε ο Zuma, για μένα είναι καλό pack. Σκεφτείτε σε τι επίπεδο φτάσαμε. Σκεφτείτε. 9.000 FIFA points. Και πάλι δεν πήραμε τίποτα. Center back, Ισπανός. Εννοείται πως δεν είναι ο Σέργιο Ράμος. Εννοείται πως δεν είναι ο Πικέ. Εννοείται πως είναι ένας που έχω ήδη. Λοιπόν, τελευταίο pack. Για να δούμε αν πάρουμε κάτι. Τελευταίο pack. Για σήμερα είναι rare center back. Δεν είναι ο Πέπε. Νόμιζα ότι είναι ο Πέπε. EA. Γαμώτη. Λοιπόν μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. 9.000 FIFA points. 9.000. 9, θα το βάλω και εδώ, κάπου εδώ θα το βάλω. 9.000 FIFA points. Ξέρετε τι πήραμε? Έχεις δίκιο. Τι θέλεις να κάνουμε? 9.000 FIFA points που άνοιξα. Τι θέλεις να κάνουμε? Θέλω να ξαναδείξεις εσύ. Α, εσύ θέλεις. Ναι, ήμουν νεύουν τώρα και εσύ δεν κάνει φορετιά τίποτε. Λοιπόν μάγκες, κάντε ένα like στο βίντεο και στο προηγούμενο, ήδη ξέχασα να το πω. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί με βοηθάει να κάνω περισσότερα βίντεο. Θα αφήσω link του group για το FIFA 17 που έχουμε στο Facebook που οργανώνουμε τουρνουά, σήμερα οργανώνουμε τουρνουά για FIFA 17. Πουλάμε coins, κάνουμε κληρώσεις για free coins. Όσοι δεν είστε να μπείτε, θα αφήσω link στο description. Και τι να πούμε, ότι γαμούμε την EA. Γεια σας μάγκες, θα δούμε την επόμενη φορά.